0010. Πολύ πριν από την εποχή των ανθρώπων, πριν ακόμη γραφτούν οι ιστορίες των ηρώων. Υπήρχε μια κόρη που κανείς δεν τόλμησε να αναφέρει το όνομά της. Τη φώναζαν Μακαρία. Ήταν η κόρη του Άδη και της Εκάτης. Γεννημένη όχι στο φως, αλλά μέσα στη σκιά. Στον κάτω κόσμο, εκεί που οι ψυχές περιπλανιούνται ανάμεσα σε σιωπές. Εκεί γεννήθηκε. Δεν γνώρισε ποτέ τον ήλιο. Μόνο τη λάμψη των ψυχών που έφευγαν από τη γη και την ψύχρα της αιωνιότητας. Μία-δύο. Οι θεοί δεν τη μνημόνευαν. Δεν υπήρχαν ναοί για εκείνη. Ούτε θυσίες, ούτε τραγούδια. Και όμως, οι ψυχές ήξεραν ποια ήταν. Όταν έφταναν στα ποτάμια του Άδη, όταν διέσχιζαν τον Στίγα, ένιωθαν ένα χέρι να τις καθοδηγεί απαλά. Ένα άγγιγμα γεμάτο ειρήνη. Αυτό ήταν το δικό της δώρο, να κάνει τον θάνατο λιγότερο φοβερό. 2-3. Αλλά οι θεοί του φωτός δεν εμπιστεύονταν καμία ψυχή που ανήκε στο σκοτάδι. Ο Δίας την αποκάλεσε η σκιά της λύπης. Ήρα είπε πως η ύπαρξή της ήταν ντροπή. Μόνο η Εκάτη τη λυπόταν, γιατί ήξερε πως η Μακαρία δεν έφερε θάνατο. Έφερνε ησυχία. Όμως ο κόσμος των θεών δεν συγχωρεί εκείνους που δεν έχουν λάμψει. Και έτσι η Μακαρία ξεχάστηκε. 3-4-20. Μία μέρα, λένε οι παλιοί μύθοι, ο άνεμος από τον Άδη φύσηξε πάνω από την Ελλάδα. Η Μακαρία για πρώτη φορά ανέβηκε στην επιφάνεια της γης. Δεν είχε έρθει για να πάρει ζωές, αλλά για να δει πώς είναι να ζεις. Περπάτησε ανάμεσα στους ανθρώπους. Στα μάτια τους ήταν μια ξένη γυναίκα με μαύρο πέπλο. Κανείς δεν ήξερε ποια ήταν. Μόνο ένα παιδί τη ρώτησε «Γιατί κλαις?» Και εκείνη απάντησε «Δεν κλαίω. Θυμάμαι». 4-20, 5-40. Το παιδί αυτό αρρώστησε λίγες μέρες μετά. Κανένας γιατρός δεν μπορούσε να το σώσει. Η μητέρα προσευχήθηκε στους θεούς. Μα δεν ήρθαν. Μέσα στη νύχτα η Μακαρία μπήκε στο σπίτι. Άγγιξε το μέτωπο του παιδιού, δεν το σκότωσε, του έδωσε ησυχία. Και όταν το παιδί σταμάτησε να πονά, η μητέρα ορκίστηκε πως ένιωσε ένα φως να γεμίζει το δωμάτιο. Όχι φως του ήλιου, αλλά φως από κάπου βαθύτερα. 5-40, 6-40. Από τότε κανείς δεν την ξαναείδε. Οι θεοί του Ολύμπου αρνήθηκαν να πουν το όνομά της. Ο Άδης έμεινε σιωπηλός, κι όμως κάθε φορά που κάποιος πεθαίνει ειρηνικά, οι ψυχές λένε πως εκείνη είναι εκεί, στέκεται δίπλα τους, χωρίς να μιλά, χωρίς να κλαίει, μόνο κρατώντας τους το χέρι μέχρι να περάσουν απέναντι. 6-40, 7-40. Υπάρχει ένας μύθος που λέει πως αν περπατήσεις νύχτα κοντά σε παλιά νεκροταφεία, θα νιώσεις μία παρουσία πίσω σου. Όχι για να σε φοβήσει, αλλά για να σου θυμίσει κάτι. Πως ακόμα και ο θάνατος έχει ψυχή. Οι αρχαίοι ιερείς την αποκαλούσαν ησυχία του Άδη. Η ειρήνη που ακολουθεί το τέλος. Κανείς όμως δεν έγραψε την ιστορία της. Κανείς δεν την τραγούδισε. Και έτσι οι αιώνες πέρασαν και η Μακαρία έγινε σκιά χωρίς όνομα. 7-40, 8-50. Αν σταθείς σιωπηλός τη νύχτα και ψιθυρίσεις το όνομά της, λένε πως ο αέρας αλλάζει. Το σκοτάδι γίνεται απαλό. Και για μια στιγμή νιώθεις πως κάποιος σε κοιτά με καλοσύνη. Ίσως είναι εκείνη, η κόρη του θανάτου. Η θεά που ποτέ δεν ζήτησε λατρεία. Παρά μόνο να θυμούνται ότι το τέλος δεν είναι πάντα τιμωρία. 8-50, 9-10. Ήτανε κόρη του θανάτου και κανείς δεν τη θυμάται. Μα ίσως τώρα κάποιος την άκουσε ξανά.